5 λόγοι που αξίζει να επιλέξεις μια κρουαζιέρα για τις επόμενες καλοκαιρινές διακοπές. Πρώτο και σημαντικότερο ίσως πλεονέκτημα είναι ότι μπορείς να επισκεφτείς πολλά μέρη μέσα σε λίγες μέρες χωρίς να πρέπει να αλλάξεις ξενοδοχείο ή μεταφορικό μέσο. Δεύτερον, ιδανικοί οικογενειακές διακοπές. Διότι στο πλοίο υπάρχουν πάρα πολλές δραστηριότητες για τους μικρούς μας φίλους, όπου θα κρατήσουν το ενδιαφέρον τους για πολλές ώρες ή μέρες χωρίς να βαρεθούν. Τρίτον, είναι ταξίδια κάθε προϋπολογισμό. Και το 2024 τρέχουν ήδη σούπερ προσφορές που ξεκινάνε από 250 ευρώ. Τέταρτον, τα γεύματα. Οι κρουαζιέρες φημίζονται για το επίπεδο της εξυπηρέτησης και το φαγητό τους. Και το σημαντικότερο, όλα τα γεύματα συμπεριλαμβάνονται στη τιμή της κρουαζιέρας. Και πέμπτο, δεν χρειάζεται να οργανώσεις τίποτα, διότι στο πλοίο θα τα βρεις όλα έτοιμα. Διαμονή, φαγητό, διασκέδαση, εκδρομές, όλα έτοιμα για να απολαύσεις το μέγιστο αυτό το ταξίδι. Κλείσε τώρα μια κρουαζιέρα το 2024 ή κάνε δώρο σε ένα αγαπημένο σου πρόσωπο μια κρουαζιέρα και κέρδισε από εμάς 50 ευρώ έκπτωση σε όποιο πακέτο και αν επιλέξεις. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να επικοινωνήσεις μαζί μας.